Όλες οι τεχνολογίες και οι υπηρεσίες που μας έχετε αναφέρει είναι φιλικές προς το περιβάλλον? Είναι φιλικές προς το περιβάλλον γιατί οι τεχνολογίες μας δεν χρησιμοποιούν χημικά και απορριμματικά, με αποτέλεσμα να έχουμε μείωση κατανάλωσης και νερού και ρεύματος, όπως και ότι τα υλικά είναι ελεγμένα με τις αυστηρότερες πιστοποιήσεις προστασίας για το περιβάλλον. Συνοπτικά δηλαδή, ποια είναι τα ωφέλη του βιοκαθαρισμού των χώρων μας και των αντικειμένων μας? Τα ωφέλη είναι ότι τα υφάσματα μετά τον καθαρισμό είναι πεντακάθαρα, χωρίς κατάλοιπα, έτσι δεν δημιουργούνται φθορές στο υφάσμα, έχουν μεγαλύτερη διάρκεια ζωής έτσι, όπως και το ότι έχουμε μειωμένη κατανάλωση ρεύματος και νερού και ότι μπορούμε να εφαρμόσουμε το βιοκαθαρισμό επιτόπου στον χώρο του ενδιαφερομένου. Να θυμίσουμε για ακόμα μια φορά πού μπορεί να σας βρει ο ενδιαφερόμενος και ποιες ώρες, ώστε να λύσει όποιες άλλες απορίες έχει. Βρισκόμαστε στην περιοχή των Δουκάδων. Το τηλέφωνο μας είναι το 26630 41 134, όπου με ένα τηλεφώνημα μπορούμε να βρεθούμε κοντά σας. Η ιστοσελίδα μας είναι www.biocleancorfu.com και στην ομάδα μας στο Facebook BioClean. Και σε αυτό το σημείο, πριν σας αποχαιρετήσουμε, για τους τηλεθεατές του Green Stories προσφέρουμε έκπτωση για υπηρεσίες βιοκαθαρισμού μείον 15%, καθώς επίσης και για τον καθαρισμό του χαλιού σας για αξία άνω των 50 ευρώ, δώρο ο καθαρισμός του παπλώματος ή της κουβέρτας σας. Πριν κλείσουμε την απόψινή μας εκπομπή, ας δούμε ακόμα μια φορά τα πιο σημαντικά πλεονεκτήματα από την χρήση των υπηρεσιών του οικολογικού καθαρισμού. Πρώτον, όταν εφαρμόζουμε οικολογικό καθαρισμό, σημαίνει ότι δεν χρησιμοποιούμε χημικά απορρυπαντικά, τα οποία έχουν ως αποτέλεσμα τη δημιουργία προβλημάτων σε εμάς τους ίδιους και την υγεία μας, αλλά κυρίως στο περιβάλλον, με το σημαντικότερο από αυτό, όπως αναφέραμε, να είναι το φαινόμενο του ευτροφισμού. Δεύτερον, όταν αλλεργιογόνα, δηλαδή τρίχες, σκόνη, ακάρεα, τα οποία βρίσκονται σε πλήθος στους χώρους στους οποίους βρισκόμαστε, ακόμα και στο ίδιο το στρώμα το οποίο κοιμόμαστε, δημιουργούν προβλήματα στην υγεία μας και εκτός αυτού απομακρύνουμε ακόμα πιο σύντομα τα αντικείμενα τα οποία έχουν προσβάλει. Αν εφαρμόσουμε λοιπόν έναν οικολογικό καθαρισμό ή μια αντιαλλεργική προστασία σε αυτά τα συγκεκριμένα αντικείμενα, μεγαλώνουμε το χρονικό διάστημα τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, όπως επίσης βοηθούμε και την ίδια μας την υγεία να μην προσβάλλεται από αυτά. Τρίτον, η σωστή ερμηνεία των ετικετών από το κάθε απορρυπαντικό το οποίο μπορεί να θέλουμε να αγοράσουμε είναι το πρώτο βήμα το οποίο μας οδηγεί στο να προστατεύσουμε το ίδιο το περιβάλλον. Δεν σημαίνει ότι όταν ένα απορρυπαντικό είναι οικονομικό θα μπορεί να απομακρύνει και τις βρωμιές. Όπως επίσης δεν σημαίνει ότι όσο πιο εντυπωσιακό είναι σε παρουσία ένα απορρυπαντικό, τόσο σημαντική είναι και η αποτελεσματικότητα η οποία μπορεί να περιέχει. Όπως σε κάθε εκπομπή, ήρθε η ώρα για τις απλές αλλά χρήσιμες συμβουλές που αν κάποιος τις ακολουθήσει στην καθημερινότητά του θα δει άμεσα τα θετικά αποτελέσματα γύρω του, αλλά όπως πάντα και στην τσέπη του. Συμβουλή νούμερο 1. Ο καθένας από εμάς έχει έναν συγγενή ή ένα φιλικό πρόσωπο το οποίο είναι μεγαλύτερης ηλικίας και είναι πολύ πιθανό να γνωρίζει τις ευεργετικές ιδιότητες της αλυσίβας. Διουμίγματος δηλαδή με τη στάχτη, το οποίο θα μας βοηθήσει να καθαρίσουμε αποτελεσματικότερα τα ρούχα μας και κυρίως τα λευκά ρούχα, αλλά θα βοηθήσουμε ταυτόχρονα και το περιβάλλον να μην φορτωθεί με παραπάνω χημικά. Η σωστή δοσολογία και η μυστική συνταγή είναι απλά ένα τηλέφωνο μακριά. Συμβουλή νούμερο 2. Όπως αναφέραμε και πριν, τα ακάρεα, οι τρίχες, η σκόνη είναι κάποιες από τις συνηθέστερες κατηγορίες αλλεργιογόνων, δηλαδή κάποια συστατικά τα οποία μας προκαλούν αλλεργία στους ευαίσθητους οργανισμούς, είτε το γνωρίζουμε είτε όχι,
και κατά αυτόν τον τρόπο καθιστούν ανθυγιεινό το περιβάλλον το οποίο ζούμε, αλλά επίσης και με μικρότερη διάρκεια στα αντικείμενα τα οποία έχουν προσβάλει. Αν απλά φροντίζουμε την τακτική τους ή έστω την ετήσια συντήρηση αυτών των προϊόντων με έναν σωστό καθαρισμό από έναν επαγγελματία, σίγουρα δίνουμε μεγαλύτερη ζωή στα αντικείμενά μας, αλλά κάνουμε και τη ζωή μας ακόμα πιο υγιεινή. Συμβουλή νούμερο 3. Πολλά αρωματικά και καθαριστικά στηρίζουν την εμπορικότητά τους στο ωραίο άρωμα το οποίο μπορεί να φέρουν στους χώρους μας, αλλά αυτό είναι ένα αποτέλεσμα περισσότερων χημικών ενώσεων των οποίων περιέχει. Αν θέλουμε να αρωματίσουμε όμορφα το χώρο μας, δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα άλλο από το να χρησιμοποιήσουμε φλούδες πορτοκαλιού, κανέλα ή οποιοδήποτε αρωματικό θέλουμε εμείς να πετύχουμε στο χώρο μας και απλά εφαρμόζοντας το μέσα σε νερό πάνω στο σώμα του καλοριφέρ μας ή σε κάποια εστία ζεστή, ώστε να μπορεί να ατμοποιείται και να γεμίζει το χώρο. Αν αποφύγουμε, όσο πιο πολλά αποφύγουμε χημικά για το χώρο μας, τόσο περισσότερο σκεφτόμαστε και το ίδιο το περιβάλλον και την υγεία μας. Αυτά και για σήμερα. Αν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μας, να αφήσετε κάποια σχόλια, προτάσεις ή αν πιστεύετε ότι η επιχείρησή σας προωθεί την προστασία του περιβάλλοντος, αλλά και την προστασία της ομορφιάς και της κληρονομιάς του νησιού μας, δεν έχετε να κάνετε τίποτα άλλο από το να γραφτείτε στην ομάδα μας στο Facebook Green Stories ή να μας στείλετε mail στο email της εκπομπής μας greenstorieslive@gmail.com. Ελπίζουμε να περάσετε καλά, να μάθετε κάποια χρήσιμα και ενδιαφέροντα πράγματα και σήμερα και να μην ξεχνάτε. Ο πολιτισμός δεν κληρονομείται. Ο πολιτισμός αποδεικνύεται την κάθε στιγμή της ζωής μας. Και ο σεβασμός στο περιβάλλον είναι το ύψιστο σημάδι πολιτισμού. Μέχρι την επόμενη εκπομπή να έχετε μια υπέροχη εβδομάδα. Γεια σας. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.